Ήταν ίσως η καλύτερη βοσκή που έκαναν ποτέ. Ένα κοπάδι πρόβατα στην κομιτεία Σαρέι της Αγγλίας βρήκε στο βοσκοτόπι του 7 μαύρες σακούλες, οι οποίες μύριζαν λίγο παράξενα. Κάτι περιέργεια, κάτι λεμαργία. Τα προβατάκια άνοιξαν τους πλαστικούς σάκους και μασούλησαν ό,τι υπήρχε στο εσωτερικό τους. Και τι ήταν αυτό? Μαριχουάνα αρίστης ποιότητας, αξίας 5.000 ευρώ. Τα πρόβατα δεν άφησαν φιλαράκι και σύντομα άρχισαν οι παρενέργειες. Ξαφνικά όλα τους φάνταζαν περίεργα. Τα μαστουρωμένα ζώα έβλεπαν οράματα. Κούκλα είσαι με το ροζουλί χρυσή μου και τέτοια. Όταν άρχισαν και οι παραισθήσεις, εκεί ήταν που έγινε αυτό που λέμε τα είδαν όλα. Τα πρόβατα άρχισαν να πέφτουν στο έδαφος ζαλισμένα με τα πόδια στον αέρα και πολύ γρήγορα το έριξαν σε ένα βαθύ ύπνο. Ο ιδιοκτήτης τους, όταν είδε το απίστευτο θέαμα, κάλεσε την αστυνομία που τώρα προσπαθεί να βρει ποιοι έκρυψαν εκεί τη μαριχουάνα. Όσο για τον κτηνοτρόφο, έχει άλλο πρόβλημα. Τα πρόβατα του ζητούν κι άλλο. Από τη σιωπή των αμνών στην κραυγή των πρεζονιών.